κότσαρι τον δίνει ο Τσαχούρης πως είπε μέσα από εκείνο ήταν όμορφο. Δεν κότσαρι είναι το ναι. Για πες. Άλλο δεν είναι κοτσάρι να πούμε, άλλο δεν κοτσάρι. Είμαστε εδώ με πίσω και το πόδι, Να το έτουν καθε αυτό η κότσαρη η αρχή, δηλαδή. Και πει, κότσα να είναι, αλλά πολλά τσισίδες.